κατασκευή της μακέτας είναι ένα από τα πρώτα βήματα που κάνει ο σκηνογράφος όταν δουλεύει το σκηνικό για μία παράσταση. Κάνει την έρευνά του, μαζεύει το υλικό του και η μακέτα είναι ένας τρόπος να φτιάξει εικόνα, να δείξει την ιδέα για το πώς φαντάζεται ο ίδιος το σκηνικό για το συγκεκριμένο έργο. Ένας άλλος τρόπος, βέβαια, σήμερα τουλάχιστον βοηθά και η πληροφορική με διάφορα προγράμματα που υπάρχουν, στα οποία μπορείς να σχεδιάζεις στον υπολογιστή πλέον τις μακέτες. Παρ' όλα αυτά, για μένα προσωπικά, είναι διαφορετικά όταν δουλεύεις με τη μακέτα, έρχεσαι σε επαφή με τα ίδια τα υλικά, που για έναν σκηνογράφο είναι πάρα πολύ σημαντικό το να δουλεύει με κάποια υλικά, να έχει κάποιες δεξιότητες και στη ζωγραφική και σε κάποιες κατασκευές που πιθανόν να χρειαστούν, αλλά πέρα από αυτό είναι κάτι τρισδιάστατο, το οποίο μπορείς να το δεις, να το αλλάξεις, ενώ να νιώσεις στα χέρια σου έτσι και την υφή των υλικών και όλα αυτά. Κάτι που για μένα δεν προσφέρει, ας το πούμε, ο σχεδιασμός μιας μακέτας στον υπολογιστή. Μέσα σε αυτά τα χρόνια διαπίστωσα ότι υπάρχει ένα μεγάλο κενό όσον αφορά στην επίγνωση των αναγκών που έχει το εκπαιδευτικό σύστημα σε σχέση με το θέατρο γενικά. Είναι πράγματι άξιο απορίας πως στη χώρα που έχει γεννήσει το θέατρο, το μάθημα της θεατρικής αγωγής να απουσιάζει σχεδόν από όλα τα σχολεία και από τις βασικές βαθμίδες της εκπαίδευσης, δηλαδή την πρωτοβάθμια και τη δευτεροβάθμια.